Γεια σας και μετά από καιρό καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο, όπου σήμερα ήθελα λίγο το horror, ήθελα λίγο να γελάσω, λίγο να αγχωθώ. Θα παίξουμε Granny 3. Το θεωρώ καλύτερο και σε γραφικά και σε gameplay. Οπότε θα βάλω normal. Θα βγάλω τη σλεντρίνα εδώ, γιατί θέλω να κοιμηθώ το βράδυ. Και θα αφήσω το intro για αυτούς που δεν έχουν παίξει το παιχνίδι να δούνε τι ακριβώς γίνεται. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Μια καγκελόπορτα. Τι καλύτερο από το να μπούμε μέσα στη μέση της νύχτας. Ξέρω εγώ, ναι. Μια κάμερα, καθόλου ύποπτο. Μην πας, έλα, αφού είδες ότι σε κλείσανε, γιατί να μπεις στο σπίτι. Εντάξει, λίγο ότι είναι ψυχοπαθής ο άλλος, λίγο ότι είναι βλάκας ο πρωταγωνιστής, καταλήγουμε λογικά φυλακισμένοι. Αρχικά, αν τσεκάρετε τα προηγούμενα βίντεο στο Granny 2, δείτε πόσο πιο καλά είναι τα γραφικά εδώ και πού να ήμουν από υπολογιστή. Λοιπόν, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το lockpick για να βγούμε από εδώ. Θα ξεκλειδώσεις. Πόση ώρα κάνει? Ωραία. Και πρέπει να πάω γρήγορα για να μην ανιχνεύσει. Είχα ξεχάσει αυτό το καμπανάκι. Μια σανίδα. Φακ, το ακούει και ο Γκράμπα. Να η Granny. Λοιπόν, 3, 2, 1. Ώρα για speedrun. Κάτσε να δω τι έρχεται. Ωραία, έρχεται. Έχω να παίξω καιρό και δεν θυμάμαι καν τι πρέπει να κάνω. Η σανίδα, από ό,τι θυμάμαι, πρέπει να πάει πάνω. Εδώ τι έχει. Ένα κλειδί. Με τσίμπησε. Let's go here. Νομίζω ότι εδώ η Granny. Με είδε. Αλλά δεν μπορεί να έρθει εδώ που πάω εγώ συγκεκριμένα. Οπότε bridge crank. Αυτό είναι για να ανοίξουμε αυτή την πύλη που κατέβηκε μόνη της. Κάτι έτριξε. Όπα. Λοιπόν, θα πέσω από εδώ. Μόνο μην εμφανιστεί ο Γκράμπα. Λοιπόν, η Granny δεν είναι πάρα πολύ γρήγορη, αλλά μας φτάνει. Το γυρνάω. Έλα. Έφυγες. Η Granny με έχασε μπροστά στα μάτια της. Εδώ θέλουμε ένα σετί. Εδώ πρέπει να βάλουμε μια καρύδα η οποία να πατήσει το καρπούς στον Granny 1. Γενικά όσοι έχουν παίξει τον Granny 1 και τον Granny 2, στον Granny 3 υπάρχουν πάρα πολλά αντικείμενα που είναι είτε από τον Granny 1 είτε από τον Granny 2. Σε αυτό το σπίτι. Μετακόμιση δηλαδή. Μην μου πεις. Ξεκλείδωνε. Μη σκάσει κανένας Γκράμπα τώρα. Θέλω απλά να τσεκάρω την κουζινούλα. Ήρεμα. Έτσι. Εδώ σίγουρα θα έχει πράγματα, γιατί... Ναι. Να σου. Τρόμαξα. Γκούχου. Θα κάνω τον κύκλο. Ωραία. Τρέχω και δεν πρέπει να εμφανιστεί ο Γκράμπα εδώ. Όλα καλά. Έλα, να το. Δεν ξέρω, έχω και μία σφαίρα. Μία πέτρα. Granny. Anybody? Χα! Τι! Με έκανε dodge. Τώρα με είδε. Μου χάκαραν τον Granny. Κάποιος είναι μέσα στο παιχνίδι. Πρέπει να παιχτεί σε replay αυτό δηλαδή. Έχουμε βρει αρκετά πράγματα, αλλά μας σκότωσαν. Χτυπάει επειδή δεν έχω εισιτήριο. Τώρα λογικά θα πρέπει να έρθουν και οι δυο κάτω. Με είδε φτού. Κρίμα, γιατί απλά... Τώρα εγώ τι πρέπει να κάνω εδώ? Ο Γκράμπα δεν με έχει δει, αλλά η Granny είναι το θέμα.
είναι και οι δύο κάτω. Γιατί άμα η γκράνι ανεβαίνει πάνω, δεν έχω πατήσει, γιατί δεν είδα που πήγε. Αν η γκράνι είναι εκεί κάτω, η γκράνι είναι εκεί κάτω. Ωραία, με είδε. Ο γκράμπα πρέπει να είναι εκεί κάτω. Επιβάλλεται. Αλλιώς δεν ξέρω πότε πρόβε να γυρίσει, ξέρω εγώ. Ωραία. Ωραία, να παίξω πιάνο. Να προσοχή. Πήγε να μου τη φέρει πάλι η μπαμπόγρια. Αλλά εγώ είμαι πιο έξυπνος από αυτήν. Τι! Κάνουν τέλεπο! Πότε πρόλαβε να ανεβεί εκεί πάνω? Μου το έχω χακάρει. Εδώ πάνω δεν μπορούν να ανεβούνε. Θα πάω σιγά σιγά από εδώ για να μην πεθάνω. Ωραία, ωραία. I'm alright. Okay. Πέσω εδώ και πάμε να πάρουμε πέτρα. Ωραία. Αν δεν κάνω λάθος δεν μπορώ να πάρω άλλες πετρούλες. Δηλαδή 3 είναι το maximum που μπορείς να κουβαλάς. Λοιπόν, πρέπει να μπω προσεκτικά όμως. Dash. Anybody here? Κοιμάται. Πάρτο. Έτσι σ' άρεσε. Σ' άρεσε. Σου άρεσε. Σου άρεσε. Θα ξυπνήσει αυτός βέβαια και δεν έχω σφαίρες. Πήρα εκδίκηση για το outplay που μου έκανες. Ωραία, τώρα είμαι έτοιμος. Πάω να βαρέσω το πουλί, να μάθει. Το πω ότι θα ξανασυναντιόμασταν. Οκ. Να πάρω το shotgun και να φάω τον γκράμπα. Και τώρα εγώ ταραραρα, παίζω πολύ Call of Duty. Οπότε χρειαζόμαστε να σπάσουμε αυτό το γυαλί. Έχει γεννηθεί η γκράνι, οπότε θα έρθει. Πρέπει να βγω. Πρέπει να βγω. Έχει shotgun ammo. Πες μου ότι έχει. Δεν έχει. Λοιπόν, θα βγω. Πάρω το crowbar και θα κρυφτώ. Δεν λέω ότι τα γραφικά είναι. Πότε με είδε. Δεν λέω ότι τα γραφικά είναι extreme, αλλά είναι πολύ καλύτερα από του 1 και του 2. Πολύ καλύτερα. Τώρα εγώ τι πρέπει να κάνω εδώ. Λοιπόν. Γιατί γύρισε έτσι απότομα. Γιατί γύρισε απότομα. Δεν μ' άρεσε αυτό. Είναι κοντά. Είναι κοντά. Είναι κοντά. Άρχισε να βουίζει και αυτό. Θα κατέβει και ο άλλος. Τρολιά. Epic troll. Meanwhile. Νομίζω με αυτό μπορούμε να πω. Fuck. Ωραία. Τι. Πόσες παγίδες έχεις βάλει? Έβαλε 2 παγίδες σε 10 εκατοστά απόσταση. Τι τρόλια έχω φάει από την κράνη. Και ήρθε ο άλλος και μου ρίχνει και σφαλιάρα έτσι. Δηλαδή δεν έχω το shotgun, αλλά ξέρεις θα τη φας. Με το χέρι έτσι σλαπ και εγώ τα είχα λιποθύμησα μετά από αυτό. Θα πάρω αυτό. Θα πάω ήσυχα ήσυχα να το πετάξω από τη σκεπή ή κάπως έτσι. Όλα καλά. Θα με βαρέσει. Με βάρεσε. Δεν με πέτυχε όμως. Με είδε. Λοιπόν, ας πούμε ότι δεν τρέχει τίποτα. Γεια σου. Έχει πάρει πίσω το όπλο του, εντάξει. Do you want to play hide and seek? Πεδίο ελεύθερο. Με είδε. Ευτυχώς δεν ήταν κλειδωμένη η πόρτα. Ωραία. Χάθηκα λίγο.
Εκείνο γκράμπα νομίζω. Generator. Κάπου εδώ. Μπες! Γιο, μπες! Δεν είναι δύσκολο. Ωραία, μπήκε. Νομίζω μένει μόνο το fuse. Οπότε θα πάω από εδώ. Ήσυχα. Δεν θα είναι κανείς εδώ, έτσι και είναι. Ωραία, το slingshot, ωραία, είμαι οπλισμένος. Είμαι οπλισμένος, ελάτε να τα πάρετε. Ελάτε να τα πάρετε. Οκ. Δεν το ακούει. Έτσι και είναι κάτω ο γκράμπα, εντάξει, θα τιλτάρω άσχημα. Λοιπόν. Βρήκα! Θα έρθουν εδώ και οι δύο με αυτό. Θα πάρω το fuse και θα αποδράσω. Γρήγορα απλά. Απλά πρέπει να γίνουν γρήγορα τα πράγματα. Οκ. Ωραία. Τώρα πρέπει να έρθει και ο γκράμπα. Έλα. Ωραία. Να πάρω το shotgun. Απλά να τους Γρήγορα. Ωραία. Nice. Δεν είχε σφαίρες. Ήθελα να τους αποτελειώσω για αποχαιρετιστήριο δώρο, αλλά δεν πειράζει. Τώρα παίζει να είναι η στιγμή που αποδράμε, αν θυμάμαι καλά. Οπότε βάζω αυτό εδώ. Α, το fuse δεν μπαίνει εδώ. Θυμήθηκα που μπαίνει. Είμαι λίγο λουκουμάς, λίγο, τάσοδα. Μην έρθεις από εδώ. Αρκετά με τρόλαρες σήμερα, εντάξει. Ωραία. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει πολύ. Την άνοιξα. Άνοιξα την πύλη. Ωραία. Και αντιός. Κάτσε, θέλω να άσε καλύτερα βασικά. Αντιός. Αντιός. Α, με έσπρωξε πύλη, ναι. Οκ. Anyway. Αντιός. Και η Σλεντρίνα μαζί. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν λίγο ξαφνικό. Δηλαδή ήθελα να κάνω βίντεο και... Ναι, δεν μ' αρέσει γενικά με διακόπτουν όταν μιλάω. Ήθελα να κάνω ένα βίντεο και σκέφτηκα κάτι που θα άρεσε εμένα και ελπίζω να αρέσει και σε εσάς. Επίσης, αν δεν έχεις δει τα υπόλοιπα βίντεο Granny, μπορείς να πας να τα τσεκάρεις. Από μένα αντίο, να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αυτόν το βλάκα ελπίζω να μην τον ξαναδώ ποτέ. Εσάς ελπίζω να σας ξαναδώ, να τα ξαναπούμε. Αντίο.